Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Σήμερα έχουμε 1η Μαΐου. Μετά από πολύ καιρό θα κάνουμε ένα βίντεο γενικά, θα δείξουμε μερικά πράγματα εδώ πέρα τι έχω κάνει και κάποιες και τις αποδόσεις εδώ πέρα τι μας έχει βγάλει δηλαδή με τα διάφορα app και τι γενικά έχω φτιάξει. Όπως βλέπετε ο καιρός εδώ πέρα έχουμε ήλιο, λιακάδα. Θα δείξω μερικά εδώ πέρα, εδώ φυτέψαμε και τα λαχανικά, κάποια λαχανικά και κάποιες ντομάτες όπως βλέπετε και προχωράμε με τον πολύ καλό καιρό εδώ και μέρες. Βέβαια το βράδυ κάνει κρύο, ανάβει η θέρμανση, η αντλία θερμότητας, αλλά σε εμάς δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Θα δείξουμε εδώ από πάνω, βάλαμε ένα έξτρα πάνελ όπως βλέπετε εδώ πέρα με έναν οπτιμήρα εδώ πέρα βελτιστοποιιστή της BRC μέχρι 600 W αν δεν κάνω λάθος στα 16 αμπέρ και αυτό το βάλαγαμε διότι μπήκε σε διαφορετική θέση σε σχέση εδώ με τα άλλα τα πάνελ. Στην αρχή είχαμε βάλει τα δύο, δεν μπορούσε να τα σηκώσει ο inverter, πήραμε άλλα δύο, συνδέσαμε το ένα στην ίδια την πλευρά εδώ πέρα και μας έμεινε το ένα πάνελ. Αυτό το πάνελ αναγκαστικά για να μην πάει χαμένο και επειδή δεν είχαμε θέση να το βάλουμε στην ίδια σειρά για να μην υπάρχει πρόβλημα, βάλαμε αυτόν τον βελτιστοποιιστή που δίνει δηλαδή από τα τρία πάνελ που είναι στη σειρά, παίρνει και την ενέργεια από το τέταρτο πάνελ, δηλαδή κάνει bypass ενδιάμεσο και τα στέλνει όλα μαζί με δύο καλώδια, δηλαδή συν και πλην. Δεν χρειάζεται να βάλουμε για το κάθε πάνελ ξεχωριστό ρυθμιστή φόρτισης ή 2 και 2 για να κάνουμε εξοικονόμηση καλωδίων και να μπορεί να κάνει τη μέγιστη απόδοση. Βάλαμε αυτόν τον βελτιστοποιιστή για να μπορεί να τα σηκώσει ο ίδιος ρυθμιστής φόρτισης της Victron που έχουμε. Θα δείξουμε λίγο εδώ στο app τι πιάνει αυτή τη στιγμή. Να ανοίξω λίγο το app της Victron και πάμε να δούμε εδώ όπως βλέπετε στο κινητό τηλέφωνο είναι 4 Flex Solar 960 W συνολικά. Αυτή τη στιγμή αγαπητοί φίλοι όπως βλέπετε βγάζουν 581 W. Τα δύο τα άλλα τα 840 της YA βγάζουν 591 W και τα 4 ξανά από την άλλη πλευρά, από την αντίθετη δηλαδή πλευρά που αυτή τη στιγμή σκιάζει, βγάζουν 900 W. Να ανοίξουμε λίγο το app εδώ πέρα να δούμε. 7,6 αμπέρ, 78, 79 W. Βασικά τα σύνδεσα στη σειρά και τα 4 δοκίμασα και έδειχνα ότι δεν έκανε τίποτα δηλαδή. Πάμε να δείξουμε λίγο η παραγωγή αυτή τη στιγμή, 970 βατόρες, σχεδόν 1 κιλοβατόρα μέχρι στιγμής. Εχτες όπως βλέπετε 3,3 κιλοβατόρες. Όλη η εβδομάδα πήγε αρκετά καλά αγαπητοί φίλοι και μας βοηθάει και λίγο στη φόρτιση των μπαταριών. Βέβαια αυτό δεν είναι αρκετό και κάναμε και κάτι άλλο. Μπαίνουμε εδώ στο σπιτάκι να ανάψουμε λίγο το φως. Λοιπόν,
Θα δείξω στο μέλλον, ελπίζω, ένα βίντεο. Εδώ βάλαμε το Huawei. Αυτός είναι ένας φορτιστής που μπαίνει, είναι σε rack δηλαδή, και με αυτή εδώ πέρα την πλατίνα, την τρούκι που είχαμε δείξει, συνδεμένο με το LAN το καλώδιο, θα μπορούσε, έχει και Wi-Fi εδώ πέρα, μου φαίνεται είναι το τσιπάκι, όχι, κάπου εδώ πέρα. Βέβαια εδώ, επειδή φορτίζουμε το αυτοκίνητο αυτή τη στιγμή, τραβάει ο Lumen 3, ρυθμίζεται, γιατί οι μπαταρίες μας εδώ, αγαπητοί φίλοι, είναι σχεδόν άδειες, δηλαδή από τους 28,5-29 κιλοβατόρους που έχουμε, φορτίζαμε όλο τη νύχτα το αυτοκίνητο και μας άδειασαν. Βέβαια βάλαμε στην αργή τη φόρτιση. Εδώ αυτός είναι ο ρυθμιστής φόρτισης που έρχονται τα 4 τα εύκαμπτα τα πάνελ. Βάλαμε την ασφάλεια, βάλαμε το αντικεραυνικό εδώ πέρα, προσθέσαμε, περιμέναμε καιρό. Έχουμε τη σέλη της μπρίζες εδώ πέρα. Έχουμε και αυτόν εδώ πέρα τον inverter. Αυτός και αυτός, αγαπητοί φίλοι, είναι χειροκίνητα. Όταν βλέπω ότι έχουν φορτίσει μπαταρίες και από τις πλάκες της έξτρα που έχω βάλει και δεν χρειάζομαι το ρεύμα, τα βάζω να πηγαίνουν στο δίκτυο. Δηλαδή, βέβαια η πώληση της ενέργειας εδώ είναι γύρω στα 7 λεπτά, αν δεν κάνω λάθος. Πολύ λίγο, καλύτερα να το κάνουμε εξοικονόμηση. Εδώ έχουμε ένα άλλο σχέδιο. Για να μην υπάρχουν αυτές οι μπρίζες εδώ στο πολύμπριζο όλα μαζί και υπάρχει κίνδυνος υπερφόρτωσης, γιατί όλα αυτά τα έχουμε περιορισμένα, δηλαδή το πολύμπριζο δεν τραβάει πάνω από 3.500 βατ και πολύ, θα έλεγα, μπορεί να μας πάρει κάποια στιγμή φωτιά. Δεν δίνω όλη την ενέργεια απευθείας, δηλαδή το Lumen 3 τον έχουμε να δίνει μέχρι 1800 βατ, αυτόν εκεί πέρα 350 βατ και αυτόν 420-415 βατ, αγαπητοί φίλοι. Βέβαια όλα συγχρόνως δεν δουλεύουν μαζί. Εάν δουλεύουν οι δύο μπλε, μπορεί στη χειρότερη περίπτωση, όταν χρειαστούμε ενέργεια, να δουλέψει και ο Lumen 3 να πάρει 1800. Όταν θα κόψει ο Lumen 3, μπορεί να φορτίζει τις Huawei. Τις Huawei εδώ πέρα μπορεί μέχρι 3.000 βατ, αλλά το έχω δώσει να πηγαίνει μέχρι 2.300, δεν πηγαίνει πολύ. Και όταν δίνει αντίστροφα ενέργεια στις μπαταρίες, ξανά φορτίζοντας από το δίκτυο, δηλαδή παίρνει την ενέργεια από το δίκτυο, ο Lumen 3 έχει κόψει, δεν μπορεί να συμβαίνει και τα δύο μαζί, ή το ένα ή το άλλο θα γίνεται, και τα δύο μαζί δεν γίνεται. Δηλαδή το πολύ 2.300 να δίνει αυτός, 350 αυτός και 400 βατ αυτός. Βέβαια αν το δουλεύει αυτό στο full, αυτά τα δύο τα μπλε, επειδή δεν τα έχω αυτοματοποιημένα, τα σταματάω εγώ με το χέρι, αν το καταλάβω δηλαδή. Διαφορετικά αυτό δίνει και φορτίζει την μπαταρία, αυτό παίρνει από τις μπαταρίες και δίνει στο δίκτυο. Γίνεται δηλαδή ένας φαύλος κύκλος, φυσικά με τις ανάλογες απώλειες, αγαπητοί φίλοι. Εδώ έχουμε ασφάλειες που τις πήρα από τις μικρές αγγελίες, εδώ για τον πίνακα. Όλα αυτά τις ασφάλειες τα πήρα γύρω στα 12 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος, συν το κουτί. Εδώ θα βάλω τους μικροδιακόπτες σέλι, μπαίνουν εδώ πέρα για να μπουν δηλαδή μέσα στη ράγα, για να μπορώ εδώ πέρα κατευθείαν να φύγουν, όπως είπαμε, αυτά εδώ πέρα και να χρησιμοποιώ μέγιστο την κάθε μία φάση. Δηλαδή στη φάση την 1
θα δίνει εντολή αυτόματα. Θα δούμε πώς θα το κάνουμε με ρύθμιση. Μπορούμε να το κάνουμε και με ρύθμιση, να γράψουμε και script ή κάποια άλλη εντολή και να μπορεί κάθε φάση ξεχωριστά να δίνει μέχρι 3.600 W. Δηλαδή να μπορούμε να αξιοποιήσουμε δηλαδή την ενέργεια, αυτά που θέλουμε να κάνουμε, μέχρι το έπαρκτο, δηλαδή μέχρι 7.200 W. Στο μέλλον θα φτιάξουμε άλλη μία μπαταρία σαν αυτή. Έχουμε παραγγείλει άλλη μία για την Ελλάδα. Ελπίζω 1 Ιουλίου που θα είμαι στην Ελλάδα να έχει πάει η μπαταρία. Της πήρα από την εταιρεία Χακάδη και το κουτί μαζί. Γύρω στις 29 Απριλίου, αν δεν κάνω λάθος, έκανα την παραγγελία. Ελπίζω σε 2 μήνες, 50-60 που θα είμαι στην Ελλάδα, να είμαστε εκεί για να φτιάξουμε το σύστημά μας. Στην Ελλάδα θα βάλουμε έναν Lumetri, μία μπαταρία εδώ κάτω και τον Huawei και ήδη τους υπάρχοντες μικροinverter που αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να τους ελέγξω. Στέλνουν δηλαδή στο δίκτυο, ενώ όταν θα βάλω αυτό το σύστημα, όταν θα υπάρχει περίσσια ενέργειας, θα πηγαίνει στο δίκτυο. Να συνεχίσουμε λίγο. Με μερικά πράγματα από τα app που έχουμε. Εδώ είναι το Fenecon. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, δίνει 3.800 W. Φορτίζει μπαταρία σχεδόν με 1 κιλοβατόρα. 2,3 τραβάει το σπίτι δηλαδή. Και πάμε να δούμε αυτά που πηγαίνουν. Για να δούμε, αγαπητοί φίλοι, να δούμε τι γίνεται η άλλη μπαταρία της SmartStack που έχουμε. Τι κάνει αυτή. Αυτή η μπαταρία από τα 2.300 W φορτίζει, παίρνει 2.500 W αυτή τη στιγμή. Δηλαδή προτεραιότητα είναι, τραβάει αυτή η μπαταρία, φορτίζει. Ό,τι ενέργεια περισσεύει πηγαίνει εδώ, πάμε να δούμε το Selly. Πηγαίνει εδώ στο Huawei το τρούκι, το φορτιστή. Παίρνει 58 W. Βέβαια εδώ πέρα είναι δώρο άδωρο. Θα κόψουμε αυτά. Δεν χρειάζεται τώρα. Είδες, τα κάνω χειροκίνητα. Σε κάποια στιγμή θα φύγουν και αυτά. Θα γίνονται αυτόματα όπως ο Lumetri από κάτω. Να δούμε τι άλλο. Αυτή συνεχίζει, έπεσε ενέργεια που τραβάει. Πιθανώς κάτι άλλο γίνεται, καταναλώνει το σπίτι. Αν κάτι άνοιξε η γυναίκα μου. Εδώ τραβάει το σπίτι πιο πολύ, 2,7 κάνει ενημέρωση. Να δούμε, 2,8. Και πάμε να σας δείξω. Θα αλλάξουμε το VLAN, θα μπούμε μέσα στον Huawei εδώ πέρα στις ρυθμίσεις, στην IP τη διεύθυνση. Αν δεν κάνω λάθος είναι το T2SG3V2DA5. Είναι αυτό και στο 61 είναι ο Lumetri. Θα πατήσουμε εδώ πέρα. Να κάνουμε σύνδεση. Εδώ τώρα δεν έχει ίντερνετ. Μπήκαμε στην επιφάνεια εργασίας. Τρούκε Selly. Τρούκε 2 Selly Getaway. Και εδώ είναι οι ρυθμίσεις. Δυστυχώς, αγαπητοί φίλοι, κάναμε λάθος και μπήκαμε εδώ σε αυτόν εδώ πέρα τον inverter. Όπως βλέπετε, μπορούν να συνδεθούν μέχρι 3 inverter στη σειρά Lumetri. Μια και είμαστε εδώ πέρα. Να δείξουμε εδώ. Έχουμε συνδέσει το Selly 3EM Selly
που παίρνει τη μέτρησα από το σπίτι, αγαπητοί φίλοι, και δείχνει τι κατανάλωσε. Όταν έχει αρνητική εδώ πέρα κατανάλωση 0,8, προσπαθεί να δώσει γκάζι, δηλαδή να κάνει εξισορρόπηση, να υπάρχει δηλαδή κοντά στο 0, πάνω κάτω μερικά βατ. Φυσικά προϋπόθεση οι μπαταρίες να είναι γεμάτες. Πάμε να κάνουμε σύνδεση τελικά εδώ πέρα στον Huawei, να δείξουμε πως είναι η επιφάνεια εργασίας. Ο φορτιστής αυτή τη στιγμή δεν φορτίζει. Έχω δώσει εντολή, μπορούμε βέβαια να το αλλάξουμε, να το βάλουμε και αυτή τη στιγμή να κάνει, να πατήσω δηλαδή άμα θέλω αυτόματα. Βάλαμε 1200 και όπως βλέπετε εδώ πέρα δίνει 1150, να δίνει μόνιμα, μπορεί και χειροκίνητα, εκτός από αυτόματα. Εδώ βάζουμε, το γυρνάμε ξανά στο αυτόματο. Εδώ πέφτει, έχει μόνο τόσο λίγο περίσσια ενέργεια, αγαπητοί φίλοι, για να φορτίσει. Και εδώ πάλι ξανά μπορούν να συνδεθούν μέχρι και 3. Εδώ παίρνει ξανά από το σέλι εντολή. Να δούμε αν φαίνεται μήπως καλύτερα εδώ πέρα. Δυστυχώς δεν φαίνεται τόσο καλά. Έχει λίγο, δεν είναι τόσο μεγάλο η οθόνη του τηλέφωνο μου. Προσπατάω και λάθος. Εδώ έχει κάποιες ρυθμίσεις δηλαδή. Ο στόχος είναι να πιάνει στα μείον 55 W, δηλαδή από μείον 10 μέχρι μείον 100 W. Όταν βλέπει δηλαδή διαβάζει 15 μετρήσεις το δευτερόλεπτο, το λεπτό δεν ξέρω ακριβώς, ή τα 20 δευτερόλεπτα εδώ πέρα που είναι ρυθμισμένο. Προσπαθεί να δώσει όλα αυτά. Λοιπόν, πάμε να δούμε και κάτι άλλο. Θα πάμε και στο app της αντλίας θερμότητας εδώ πέρα που έχουμε, αγαπητοί φίλοι. Πρέπει να γυρίσουμε το VLAN. Είμαστε εκτός δικτύου. Πιάνει στο δίκτυο εδώ πέρα του και δεν μπορούμε να μπούμε μέσα. Τώρα θα μπει. Πάμε στο app της αντλίας θερμότητας. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, αυτή τη στιγμή καταφέραμε στο app, βλέπουμε τα φωτοβολταϊκά, βλέπουμε την μπαταρία μας που φορτίζει, το δίκτυο και η κατανάλωση του σπιτιού. Η αντλία θερμότητας είναι στα 2,2. Εδώ έχει κάνει και ανάλυση. Παραδείγματος χάρη τη μέρα η κατανάλωση χτες το βράδυ για να θερμανθούμε ήταν 7,8 κιλοβατόρες από 12 ώρες μέχρι τώρα, αυτή την ώρα που μιλάμε, περίπου 11 η ώρα. Η κατανάλωση για το ζεστό το νερό ήταν 1,4 κιλοβατόρες. Η μέσος όρος της εξωτερικής θερμοκρασίας ήταν 12,9. Round temperature, δηλαδή εσωτερικό θερμοστάτη δεν έχουμε, και ο μέσος όρος της θερμοκρασίας του νερού ήταν 45,6 βαθμούς. Εδώ άμα κάνουμε
το μήνα θα αλλάξουμε τον Απρίλιο. Τον προηγούμενο μήνα μας πήγε 302 κιλοβατόρες να ζεστάνουμε το σπίτι, 99 για το ζεστό νερό. Το Μάρτιο βλέπετε το εξελίξαν λίγο το app. Το Φεβρουάριο 1235 κιλοβατόρες να ζεστάνουμε το σπίτι, 1117. Και τον Ιανουάριο 1700 κιλοβατόρες αγαπητοί φίλοι, 132 για να ζεστάνουμε το νερό. Όπως βλέπετε θα βάλουμε και συνολικά από την πρώτη χρονιά εδώ το 26. Μέχρι τώρα χρησιμοποίησαμε 3771 κιλοβατόρες για τη ζέστη να ζεστάνουμε το σπίτι και 432 για να ζεστάνουμε το νερό. Πάμε λίγο πιο κάτω. Εδώ βλέπουμε την αυτάρκεια του φωτοβολταϊκού μας στιγμιαία, δηλαδή την ημερήσια. Έβγαλε μέχρι στιγμής 31 κιλοβατόρες, τα 28,3 κιλοβατόρες χρησιμοποιήσαμε για το σπίτι, τα 2,7 τραβήξαμε από το δίκτυο. Και εδώ λέει την αναλογία για το wall box, δηλαδή το αυτοκίνητο, 15 κιλοβατόρες, 16,5 φόρτισε το αυτοκίνητο, 15 ήταν από τις μπαταρίες στην ουσία και 1,5 κιλοβατόρα πήρε από το δίκτυο. Η αντλία θερμότητας ξανά παρακάτω, η αναλογία δηλαδή. Αν βάλουμε τον μήνα αγαπητοί φίλοι, τον Απρίλιο για παράδειγμα, μας έβγαλε 1177 κιλοβατόρες στο σπίτι, τις 1147 τις χρησιμοποιήσαμε δηλαδή εμείς τώρα. Είτε τις πουλήσαμε είτε για το σπίτι. Εδώ δεν το κάνει η ανάλυση αγαπητοί φίλοι, απλά για το δίκτυο χρησιμοποιήσαμε μόνο 40 κιλοβατόρες. Δηλαδή στην ουσία για το σπίτι πήγαν αυτές οι κιλοβατόρες, 300 για το αυτοκίνητο, 402 για την αντλία θερμότητας και ζεστό νερό και ζέσταση για το σπίτι, συν αυτά, και μας βγαίνει αυτό το ποσό. Επειδή αγαπητοί φίλοι εδώ βγαίνει πιο πολύ, δεν μου υπολογίζει τις μπαταρίες που έχω εδώ πέρα έξτρα και αυτό που φέρνω επιπλέον από τα φωτοβολταϊκά, και έτσι εμφανίζεται κάπου ενέργεια από το πουθενά στην ουσία. Εδώ κάποια στατιστικά είχαμε δείξει, έχει και το άλλο το app να μπορούμε να υπολογίσουμε. Πάμε να δούμε εδώ οι συσκευές. Εδώ πέρα έχει την αντλία θερμότητας, προσθέτουμε δηλαδή άμα θέλουμε μια συσκευή, τι είναι εδώ πέρα, πατάμε, παράδειγμα VAR-MASFA, ψάχνουμε να βρούμε τη συσκευή. Όλες αυτές οι συσκευές εδώ αγαπητοί φίλοι, ανάλογα τι είναι, συνδέονται δηλαδή, μπορούμε να τις συνδέσουμε. Δηλαδή εδώ είναι αυτά τα wall box που συνεργάζεται απολύτως. Τι άλλο, εδώ έχουμε smart plug ή έξυπνες μπρίζες αγαπητοί φίλοι. Εδώ έχει αυτές εδώ τις οτιδήποτε μπορούμε να τα βάλουμε. Εδώ σαν Vexel Richter παράδειγματος χάρη, εγώ είναι το φένακο το σύστημά μου. Όταν θα πατήσω να ξεκινήσει αυτή η μπρίζα, όχι ποια έχω, όχι αυτή εδώ πέρα, δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, μου φαίνεται αυτή εδώ είναι παραγωγή. Να ανοίξαμε εκείνον τον inverter αγαπητοί φίλοι. Εδώ πέρα θα δείξει και θα παίρνει την ένδειξη από το σέλι, την πρίζα εδώ πέρα, εδώ από κάτω που έχουμε. Εδώ θα πάει, θα ανέβει, θα πατήσει γκάζι και εδώ θα μας το δείξει στο app τώρα αυτή τη στιγμή. Εκεί ανέβηκε, για να δούμε. Και εδώ έχουμε βάλει το τρούκι.
Γιατί δεν το δείχνει? Έχει κάποια καθυστέρηση. Να ξαναπάμε ξανά πίσω. Να το. Έχει κάποια χρονοκαθυστέρηση εδώ πέρα. 374 W δείχνει εδώ πέρα. Βέβαια εκεί δείχνει 353. Πιο ακριβώς δεν ξέρουμε. Εδώ παίρνει την ενέργεια από τον τρούκι. Και όπως είχαμε αυτό τον inverter εδώ κάτω που σας δείχνω, που δεν φαίνεται, δεν τον έχω βάλει, δηλαδή είναι σαν να έρχεται το ρεύμα από το πουθενά. Εδώ είναι το smart meter, η συσκευή, μείον 18 W δηλαδή δεν υπάρχει εκροή λίγο στο δίκτυο, δεν υπάρχει πάρα πολύ. Εδώ συνδέεται και το αυτοκίνητο μας, δείχνει 82%. Βέβαια ενημέρωση αργεί να κάνει εδώ πέρα, δεν συνδέεται πάντα. Αυτό το app όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ καλό. Εδώ για να δείξουμε, κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις. Εδώ δείχνει πιο αναλυτικά την κατεύθυνση της ενέργειας. Εδώ με γράφημα. Αυτό σας τα έχουμε ξαναδείξει όλα αυτά. Άλλαξε η ημερομηνία. Τέλος πάντων. Και εδώ σου κάνει μία γιατί έχει κάνει κάποια εξοικονόμηση. Να δούμε τι έχει βγάλει εδώ πέρα. Τραβήξαμε από το δίκτυο αυτά τα λεφτά γιατί βάλαμε τιμή 31 cent την κιλοβατόρα και όλα τα υπόλοιπα τα γλιτώσαμε εμείς. Ή μάλλον χρειαστήκαμε, για να κάνω λάθος, αυτούς τους 4 μήνες 1.290 ευρώ για τη θέρμανση, ηλεκτρικό αυτοκίνητο, ζεστό νερό και θέρμανση όπως είπαμε, όλα αυτά και φως. Αλλά μου φαίνεται κάναμε εξοικονόμηση 653 ευρώ, δηλαδή πληρώσαμε μόνο τα μισά, αγαπητοί φίλοι, αν δεν κάνω λάθος. Για να δούμε, να πάμε στο μήνα. Εδώ θα έχω λίγο... Ναι. Αν δεν κάνω λάθος. Τον Απρίλιο τραβήξαμε από το δίκτυο 12 ευρώ μας στοίχησε το ρεύμα, ενώ κανονικά θα έπρεπε να μας στοιχίζει γύρω στα πάνω από 200 ευρώ. Πάμε να δούμε λίγο. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, η κάμερα η μεγάλη έσβησε, έγινε υπερθέρμανση, υπάρχει μόνο η γραφή εδώ στο κινητό. Δεν άντεξε τόσο πολύ στην καλή ανάλυση. Λοιπόν, τα κόστη του Φεβρουάριου δηλαδή 574, γλιτώσαμε μόνο τα 73 αν δεν κάνω λάθος, αν θα σας τα λέω καλά θα κοιτάξω. Τους 4 μήνες το χειμώνα, αγαπητοί φίλοι, είμαστε χάλια και τους υπόλοιπους 6-7 μήνες, 4 με 5 δηλαδή χάλια, είμαστε πολύ καλύτερα. Πάμε να δούμε ξανά εδώ το app της Fenocon. Το app της Fenocon εδώ πέρα δείχνει αυτό. Εδώ όπως βλέπετε που λέει Erzeugung, δηλαδή παραγωγή. Θα ανοίξω λίγο την άλλη την πρίζα που λέει Selly DIU1
Είναι ο inverter που έχω συνδεμένος προσωρινά κάτω στην μπαταρία, κάνουν τα πειράματά μου. Και από κάτω που λέει Σέλι Τρούκι, να το πήγε μπροστά, τώρα ανέβηκε επειδή σ' άνοιξε το inverter. Και το Σέλι καταγράφει και από τον Τρούκι, από το Lumetri δηλαδή, που παίρνουν την ενέργεια. Προσπαθώ δηλαδή, υπολογίζεται και αυτή μέσα. Βέβαια δεν υπολογίζεται από τους μικροinverter που έχω και ένα μικροinverter και από την μπαταρία τη Marstec. Συνδέεται και η Marstec η μπαταρία είτε με το Fenecon ή με το app της Thermondo εκεί πέρα, μόνο που χρειάζεται τουλάχιστον με τη Thermondo για να το συνδέσω χρειάζεται Modbus, να φτιάξω το Modbus εκεί πέρα διαμέσου του LAN και να συνδεθεί και να συνυπολογίζεται μέσα εκεί. Εδώ όπως βλέπετε η πρόβλεψη. Την Τρίτη αγαπητοί φίλοι θα έχουμε και Τετάρτη δηλαδή λίγο άσχημο καιρό, μπορεί να βρέχει δηλαδή 6 ώρες μόνο ηλιοφάνεια, αύριο δηλαδή 13 ώρες και σήμερα 14 ώρες εδώ σήμερα ηλιοφάνεια. Λοιπόν αγαπητοί φίλοι, αυτό ήταν το βιντεάκι προς το παρόν και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Κάντε εγγραφή και like. Γεια σας.